ο εξαιρετικός καθηγητής και διευθυντής του Κέντρου Πολιτικής Έρευνας και Τεκμηρίωσης στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης, ο κύριος Νίκος Παπαδάκης, οι οποίοι διαρκώς μαζί με την ομάδα του ανανεώνουν τα στοιχεία και τα στοιχεία φέρνουν στο φως φτώχεια, πολύ φτώχεια. Καλημέρα κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα σας κύριε Σαχίνη, καλημέρα και στους ακροατές, πάντα φιλόξενη εκπομπή σας. Κύριε Παπαδάκη, είναι η κατάσταση κάτω το αναμενόμενο ή είναι υπερβολική δημοσιογραφική καταγραφή? Κύριε Σαχίνη, μακάρι να ισχυριζόμασταν το δεύτερο. Και το εννοώ και προφανώς το εννοούμε όλοι ως πολίτες. Το είπατε κι εσείς. Οι πολυεπίπεδες κρίσεις, που είναι και πολυεπίπεδες, δηλαδή ακουμπούν διαφορετικούς κοινωνικούς δείκτες, αλλά είναι και αλλεπάλληλες, έχουν δημιουργήσει μια μάλλον ζωφερή εικόνα. Να μου επιτρέψετε να ξεκινήσω λίγο από την Ευρώπη για να έχουμε μια τάξη μεγέθους. Mm-hmm. Πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή με επίσημα σταθμισμένα στοιχεία? Στο δείκτη της φτώχειας. Βασικά στο δείκτη του κινδύνου φτώχειας και κοινωνικού αποκλεισμού. Η Ευρώπη είναι στο 21,7%. Είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό για μια αναπτυγμένη ένωση κτλ. Μέσα υπάρχουν τρομερές ανισότητες μεταξύ των κρατών μελών. Αυτό δεν είναι νέο. Ήδη το ξέρουμε από τη χρηματοπιστωτική κρίση και ύφεση. Η έκτασή του είναι εντυπωσιακή. Ξεκινάμε από το 34,4% στη Ρουμανία για να φτάσουμε στο 10,7% στην Τσεχία. Μιλάμε για ένα τριπλάσιο ποσοστό. Πού βρίσκεται η Ελλάδα στο συγκεκριμένο δείκτη? Η Ελλάδα είναι τρίτη χειρότερη περίπτωση, με ένα ποσοστό που αποτιμάται στο 27-28%. Και πόσους πραγματικά φτωχούς έχουμε στον πληθυσμό της Ελλάδας? Περί το 18%. Είναι ζωφερά νούμερα. Δεν απέχουν εξαιρετικά πολύ από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, αλλά όταν είσαι τρίτος χειρότερος στην Ευρώπη, προηγούνται η Ρουμανία και η Βουλγαρία. Και έχει πολύ ενδιαφέρον, κύριε Σαχίνη, ότι έπονται στο δυσίωνο αυτοδείκτη χώρες όπως η Ιταλία, όπως η Ισπανία και όπως η Πορτογαλία. Βλέπουμε τι γίνεται στο Νότο δηλαδή. Mm. Και αυτό μπορεί να μας επιτρέψει σε μια άλλη συζήτηση ίσως να δούμε και τις πολιτικές συνδηλώσεις όλων αυτών. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο. Υπάρχει ένας καινούριος δείκτης και δεν θα κουράσω ούτε εσάς ούτε την εκπομπή σας και τους ακροατές σας με πολλά στατιστικά, αλλά νομίζω έχουν ένα κάποιο ενδιαφέρον. Ένας πολύ καινούριος δείκτης της κοινωνικο-οικολογικής φτώχειας. Τι περιλαμβάνει? Ενεργειακή φτώχεια, ανασφάλεια πρόσβαση σε τροφή, δηλαδή την πλήρη ηλική αποστέρηση στο συνολικό πληθυσμό. Και μας λέει και τι πρέπει να κάνει ή τι δεν κάνει το κοινωνικό κράτος. Εδώ λοιπόν έχουμε ποσοστά στην Ελλάδα γύρω στο 17-18%, η οποία είναι στη δεύτερη χειρότερη θέση μετά τη Βουλγαρία. Νομίζω ότι με αυτά τα ενδεικτικά στοιχεία, και ειδικά αν πάμε και στο χώρο της εργασίας που ανοίγει μια άλλη συζήτηση, γιατί κύριε Σαχίνη, όπως είχαμε την ευκαιρία να το συζητήσουμε και πέρυσι που είχε δημοσιοποιηθεί η έρευνά μας για την επισφαλή εργασία από κοινού στην τηλεόραση, στις αντιθέσεις, βλέπουμε ότι διαμορφώνεται ανάμεσα στον τυπικό εργαζόμενο της πλήρους απασχόλησης με κοινωνικά δικαιώματα και στον άνεργο ένας τρίτος τύπος, ο οποίος είναι ο επισφαλός εργαζόμενος που σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι φτωχοποιημένος. Γιατί το ισχυρίζομαι αυτό? Το ισχυρίζομαι γιατί σε ευρωπαϊκό επίπεδο αυτός που είναι part-time, εκ περιτροπής εργαζόμενος, έχει διπλάσιες πιθανότητες να φτωχοποιηθεί. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο αυτός που είναι προσωρινά απασχολούμενος, και μιλάμε, είμαστε στην Κρήτη, με εποχική απασχόληση, mm-hmm. που είναι κατεξοχήν επισφαλής απασχόληση, έχει τριπλάσιες πιθανότητες να φτωχοποιηθεί. Ποια είναι τα δεδομένα στην Ελλάδα? Διπλάσια, δηλαδή στη σχέση παραμένει η ίδια, αλλά είναι διπλάσια επιβαρημένη σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Εκτιμώ ότι έδωσα μια πρώτη απάντηση. Η κατάσταση είναι εξαιρετικά δυσχερής. Είναι αποτέλεσμα πράγματι αλλεπάλληλων κρίσεων. Είχαμε τη χρηματοπιστωτική κρίση και ύφεση με τρία προγράμματα δημοσιονομικής προσαρμογής, τα μνημόνια που ξέρουμε πολύ καλά τι επέφεραν στην κοινωνία και στον κοινωνικό ιστό. Αρχίσαμε λίγο, επιτρέψτε μου τον όρο, να ξεβγαίνουμε. Ήρθε η υγειονομική κρίση που εξέβαλε κατευθείαν σε οικονομική και κοινωνική κρίση. Και τώρα είμαστε εν μέσω μια θηριώδου και οίκιστα προβλέψιμη ενεργειακή κρίση. Τούτων δοθέντων είναι πράγματι πάρα πολύ βαρύ για μια χώρα να υφίσταται, και βέβαια μιλάμε και για διεθνείς κρίσεις, αλλά πώς αποτυπώθηκε στην Ελλάδα. Ένα ζήτημα που συχνά δεν ανακοινείται όταν μιλάμε για οικονομικούς δείκτες και όχι για κοινωνικούς δείκτες, είναι ότι μπορεί να αμβληθούν οι επιπτώσεις σε οικονομικό επίπεδο, δηλαδή να περάσει στην ανάπτυξη, που συνήθως είναι μεγένθηση, δεν είναι ουσιαστική ανάπτυξη με όρους και κοινωνικής δικαιοσύνης. Οι κοινωνικοί δείκτες και τα κοινωνικά αποτελέσματα αργούν πολύ περισσότερο να αμβληθούν. Άρα, και αυτό πρέπει να το έχουμε στο νου. Άρα, αν ονομαστικά σε δείκτες έχουμε κρουασάν, δηλαδή μεγένθηση, δεν έχουμε σε κοινωνικούς δείκτες κρουασάν. Δεν έχουμε αυτόματα.
Εκεί είναι διαμεσολάβηση, έχει απόλυτο δίκιο και είναι εξαιρετική περιγραφή, σας την προσυπογράφω. Δεν έχουμε αυτόματα. Το να περάσει από μεγένθηση σε μια ολιστική ανάπτυξη που έχει όμως και όρους αναδιανομής. Έτσι, αν μιλάς, έχουμε μια παράδοση στην Ευρώπη, άλλο που την έχουμε καταλήψει, του κοινωνικού κράτους. Έχουμε μια παράδοση που είναι αναδιανεμητική στην πραγματικότητα και κοινωνικής προστασίας. Αυτή είχε απονευρωθεί και σε ευρωπαϊκό επίπεδο με τις αλλεπάλληλες κρίσεις και κυρίως με αυτό που κάνανε ειδικά στο Νότο τα προγράμματα δημοσιονομικής προσαρμογής, που το πρώτο που χτυπήσαν ήταν το κοινωνικό κράτος. Και προσέξτε τώρα το φαινομενικά παράδοξο, ουσιαστικά μια θεμελιώδη αντίφαση. Έχεις το πιο, χρησιμοποιώ το δικό σας όρο, απίθναση, το πιο απονευρωμένο κοινωνικό κράτος την περίοδο που το χρειάζεται περισσότερο από ποτέ. Γιατί? Γιατί έχεις πάρα πολλούς ευάλωτους και έχεις και πάρα πολλούς δυνάμει ευπαθείς και ευάλωτους. Λέει εδώ ο φίλος ο Σάκης, θέλω να κάνω, λέει, μια σημείωση, όλα αυτά τα νούμερα θα του απαντήσω εγώ και μετά εσείς, κύριε Παπαδάκη. Είναι με πολύ σκόντο όπως τα μετράνε για να μην φαίνεται το εύρος της φτώχειας. Είναι τα γνωστά Eurostatistics. Η φτώχεια έχει βαρέσει με δούλη και η καταπάτηση των δικαιωμάτων και εργασιακών δικαιωμάτων έχει βαρέσει με δούλη. Ωστόσο, η άνθηση των ολίγων είναι απίστευτη της ολιγαρχίας αυτά τα 20 χρόνια. Μισό λεπτό να πω κάτι εγώ και μετά εσείς απαντάτε. Δεν είναι νούμερα Eurostatistics αυτά που ακούτε εδώ σήμερα. Είναι μια ολόκληρη δουλειά της ερευνητικής ομάδας που εντάσσεται στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, που κάνει συγκρίσεις με στοιχεία από άλλες χώρες και τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δεν μένει μόνο σε αυτό. Γιατί τώρα, αν μπούμε στα εργασιακά, θα σας πέσουν τα μαλλιά, αγαπητέ Σάκη. Ελάτε, κύριε Παπαδάκη. Σας ευχαριστώ πολύ για την απάντησή σας, γιατί είναι εύλογη η ανησυχία και το προβληματισμό στο αγαπητού Σάκη. Πράγματι, εμείς κάνουμε αυτό που λέμε δευτερογενή ποσοτική ανάλυση και πρωτογενή ποσοτική έρευνα. Σε περιφερειακό επίπεδο, ας πούμε, τα διερευνάμε μόνοι μας με δικούς μας σύνθετους δείκτες. Αλλά αυτά που χρησιμοποίησα για την Ευρώπη και για να κάνουμε συγκριτική ανάλυση, παίρνουμε τα δεδομένα, τα επανασταθμίζουμε, τα συγκρίνουμε και μετά, για να μην κουράζομαι μεθοδολογικά, οριστικοποιούμε. Για παράδειγμα, αυτό που είπα για την κοινωνικο-οικολογική φτώχεια δεν είναι από την Eurostat. Είναι από έρευνα του Λορέντ. Πολύ φρέσκια έρευνα. Είναι καινούριος δείκτης, δεν υπήρχε πριν. Υπάρχει, ας πούμε, ένας άλλος δείκτης που πράγματι τον παρακολουθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση και εμπιστεύομαι προσωπικά, θα το πω, ότι η Eurostat δεν είναι ότι κρύπτει, είναι μεθοδολογικά. Έχουμε συνεργαστεί και μαζί τους, κάνουν ακριβώς αυτό που βλέπουν. Υπάρχουν όμως πράγματα, και εκεί έχει δίκιο ο αγαπητός Σάκης, που εκφεύγουν των στατιστικών δικτών. Να φέρω ένα παράδειγμα. Στην επισφαλή εργασία, όταν πήγαμε με ποιοτική έρευνα, δηλαδή με έρευνα πεδίου μέσα στο πεδίο, αφήνοντας τους δείκτες, αφήνοντας το ποσοτικό που έπρεπε να το κάνουμε για να έχουμε την τάξη μεγέθους. Τι είδαμε? Είδαμε μια απόλυτη κανονοποίηση της ελαστικοποίησης, αλλά με όρους καταχρηστικών συχνά εργοδοτικών πρακτικών, της ελαστικοποίησης της εργασίας και, κύριε Σαχίνη, φοβάμαι ότι είναι σε εξέλιξη μια ανακατασκευή της ίδιας φυσικής εργασίας. Τι εννοείται ανακατασκευή της ίδιας της φυσικής θέσης εργασίας? Η ανακατασκευή της φυσικής εργασίας από τι προκύπτει? Βλέπουμε πολύ έντονα ότι με την ένταση των ελαστικών μορφών απασχόλησης, της γνωστής ευέλικτης απασχόλησης, που στην πραγματικότητα, κύριε Σαχίν, για να λέμε τα πράγματα είναι με το όνομα του, επισφαλής είναι, ναι, δεν είναι ευέλικτη. Ευέλικτη θα ήταν, αυτό μετριέται και με ένα δείκτη επίσης, το αν είναι ηθελημένη ή μη ηθελημένη. Όταν πάμε στο δείκτη της μη ηθελημένη, δηλαδή θα θέλεις να κάνεις κάτι άλλο, θα θέλεις να έχεις μια πλήρη δουλειά, δεν είναι Λουξεμβούργο, το κάνω και κάνω και πέντε άλλα πράγματα, η Νορβηγία, πρέπει να έχουμε εικόνα και του συγκείμενου, του περιβάλλοντος. Εκεί βλέπουμε ότι στην Ελλάδα τα ποσοστά υπερβαίνουν το 60% της μη θελημένης. Αυτοί δηλαδή που εργάζονται σε τέτοιες μορφές δεν θα θέλαν να είναι σε τέτοιες μορφές. Έχουμε έναν έντονο συνδυασμό δηλωμένης και αδήλωτης εργασίας, που είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το γνωστό, πάρε τον κατώτατο, εμφανίζεις ότι δουλεύεις 4 ώρες, μου δουλεύεις 10 ώρες, χωρίς ρεπό και παίρνεις και κάτι κάτω από το τραπέζι, για να το πω πολύ απλά. Mm-hmm. Έχουμε πολύ μεγάλη ένταση σε ένα νέο μέγεθος της υποτονικότητας της αγοράς εργασίας. Στη νέα γενιά, κύριε Σαχίνη, το 21 ήταν 55,6%. Τι είναι η υποτονικότητα της αγοράς εργασίας? Το σύνολο των ανεκπλήρωτων αναγκών σε απασχόληση. Δεν είναι απλά η ανεργία, είναι και τι θα ήθελα πραγματικά να κάνω. Άρα, για να μην κουράζω με δείκτες και ποιοτική ποσοτική έρευνα, έχουμε πράγματι την ανακατασκευή με όρους το πώς προσλαμβάνει ο εργαζόμενος την ίδια τη φύση της εργασίας, που μην ξεχνάμε είναι ταυτοτικό στοιχείο. Μας είχε πει πολύ εύλωτα, και το χρησιμοποίησαμε ως τίτλο στο βιβλίο, μία από τις κοπέλες που κάναμε ερευνητικές συνεντεύξεις, όταν τη ρωτήσαμε ποιος είναι ο κυριότερος παράγοντας για να βρεις δουλειά στην Ελλάδα σήμερα, ο βαθμός απελπισίας. Δηλαδή, το να μην έχεις καμία εναλλακτική και να είσαι έτοιμος να δεχτείς τα πάντα. Αν το έλεγε μόνο ένας,
με μία φράση δεν θα είχε μεγάλη σημασία. Όταν όμως διατρέξαμε όλους με τους οποίους κάναμε ερευνητικές συνεντεύξεις, ποιοτική έρευνα μέσα στο πεδίο, και είδαμε ότι αυτό απηχεί περίπου τις εμπειρίες όλων, βλέπουμε ξεκάθαρα ότι αλλάζει νόρμα. Δηλαδή, αρχίζει ο ίδιος εργαζόμενος και κατανοεί ότι πράγματι έχει κάποια σημαντικά κοινωνικά και εργασιακά δικαιώματα, τα οποία όταν έρχεται στο πεδίο, όταν έρχεται στην πραγματικότητα, έρονται. Και ενεργοποιείται ένας νόμος της ΕΟΠΗΣ για παραβατικές καταχρηστικές εργοδοτικές πρακτικές, ότι μη έχοντας άλλη επιλογή, αποδέχομαι περίπου ότι μου δίνουν. Άρα, ο βαθμός απελπισίας που λέτε, κοιτάξτε, θα επιστρέψω σε αυτό, μου έκανε εντύπωση αυτός ο νέος δείκτης κοινωνικο-οικολογικής μέτρησης που έχει μέσα και την ανασφάλεια της τροφής. Είπατε ότι η Ελλάδα είναι στη δεύτερη χειρότερη θέση, 17 με 18%, δεν είναι λίγο. Αν 17%, πάρω το χαμηλότερο, είναι η ανασφάλεια της τροφής, δεν σημαίνει ότι το υπόλοιπο ποσοστό είναι σε βεβαιότητες, απλά τα κουτσοφέρνει η βόλτα με την τροφή. Όπως ακριβώς το είπατε, κύριε Σαχίνη, η ενεργειακή κρίση, η ακρίβεια, οι ανατιμήσεις που έρχεται μέσα σε μια σειρά άλλων κρίσεων, που ξαναλέω υπάρχει ένα σημαντικό μέρος των εργαζόμενων, γιατί συνεχίζουμε, έχει μειωθεί η ανεργία, αλλά συνεχίζουμε να έχουμε υψηλή ανεργία, αλλά ένα σημαντικό μέρος των εργαζόμενων που είναι φτωχοποιημένοι εργαζόμενοι. Άρα πρέπει να το προσθέσουμε και αυτό. Πράγματι έχετε απόλυτο δίκιο, το 17-18% δεν είναι καθόλου μικρό. Μιλάμε για περίπου το 1 πέμπτο του πληθυσμού, το οποίο σε τι υστερείται, έχει ενεργειακή φτώχεια, δεν μπορεί να καλύψει δηλαδή τις ενεργειακές του ανάγκες και έχει ανασφάλεια σε σχέση με την πρόσβαση σε τροφή, την πλήρη δηλαδή διατροφή, άρα αρχίζει και περιορίζει τις διατροφικές του συνήθειες. Αυτά είναι εξαιρετικά ανησυχητικά ευρήματα, γιατί σημαίνουν πολύ ισχυρή υλική αποστέρηση. Και το είπατε πολύ σωστά, αυτό μας λέει τις ακρότατες τιμές. Δεν μας λέει τι γίνεται με μία, αν θέλετε, ένα μέσο πεδίο, ένα μέσο στρώμα που περίπου τα καταφέρνει. Εδώ μιλάμε για ακρότατες τιμές. Λέει ο φίλος ο Νικόλας, καλημέρα σας. Αυτό που λέει ο καλεσμένος σας, ο κύριος Νίκος Παπαδάκης, το τι θα ήθελα να κάνω με βάση την απελπισία, έχει μεγάλες προεκτάσεις, λέει, αν το σκεφτούμε καλά. Ας δούμε μόνο τι προκαλεί στο πρόσωπο, στο ψυχολογικό πεδίο και κατ' επέκταση στην κοινωνία, στη δημόσια υγεία, στην παραβατικότητα και ούτω καθεξής. Έχει απόλυτο δίκιο ο αγαπητός Νικόλας. Το διερευνήσαμε στην πρόσφατη μας έρευνα το 2021, κυρίως μέσα από τις ερευνητικές συνεντεύξεις και την ποιοτική έρευνα, γιατί ξέρετε, οι δείκτες σου δίνουν ένα κομμάτι του πραγματικού, δεν στο δίνω ολόκληρο. Άμα μπει στο πεδίο, το βλέπεις ολόκληρο το πραγματικό, σε συνδυασμό με τους δείκτες που σου δίνουν τη μεγάλη εικόνα. Έχει πολύ σημαντικές ψυχολογικές επιπτώσεις. Το έχουμε δει και σε παλιότερη έρευνά μας, όπως την έρευνα του Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου για τη νέα γενιά, δεν είναι πολύ παλιότερη, του 17 είναι, που είδαμε επίσης και ένα άλλο φαινόμενο, κύριε Σαχίνη, που θέλω να το προσθέσω σε αυτά που λέει ο αγαπητός Νικόλας. Αρχίζει στην Ελλάδα τα χρόνια των αλλεπάλληλων κρίσεων, των πολυεπίπεδων, το είπατε πολύ ωραία εσείς, και αναπτύσσεται εκ νέου η διαγενειακή και μεταβίβαση της φτώχειας. Αυτό, κύριε Σαχίνη, σημαίνει πρακτικά ότι αν γεννηθείς φτωχός, ό,τι και να κάνεις, είναι εξαιρετικά οι πιθανότητες να ξαναγυρίσεις φτωχός, δηλαδή και να σπουδάσεις, την άνεση στον αέρα, αξιολογικούς προσανατολισμούς, κοινωνική κοινωνικότητα. Και αυτό είναι για όλη τη δεκαετία που μας πέρασε και για τούτη εδώ, έτσι. Και στην πραγματικότητα τι κάνει, απονευρώνει την κοινωνική συνοχή όταν δεν έχεις ορίζοντα. Αυτό δεν έχει μόνο ψυχολογικές επιπτώσεις, αυτό επικαθορίζει πολιτικές συμπεριφορές, αυτό δημιουργεί αυτό που λέμε στην πολιτική επιστήμη κρίση αντιπροσώπευσης και απονεύρωση της δημόσιας εμπιστοσύνης. Το έχουμε δει σε αλλεπάλληλες ερευνές μας, ότι πέφτει διαρκώς και ιδιότητα, ειδικά στους νεότερους, η δημόσια εμπιστοσύνη. Στην πρόσφατη εκδήλωση που είχαμε, χρησιμοποιήσατε έναν εξαιρετικό όρο στη δικιά σας τοποθέτηση, τη θεσμική ατροφία. Αν συνδέσεις τη θεσμική ατροφία με την απονεύρωση της δημόσιας εμπιστοσύνης, λυπάμαι, κύριε Σαχίνη, τα νέα δεν είναι ιδιαίτερα καλά για το μέλλον. Κύριε Παπαδάκη, θέλω να επικεντρωθούμε λίγο σε αυτό που εμείς εδώ στην εκπομπή το λέμε ότι είναι ο ανθός μιας χώρας, τα νιάτα. Και επειδή είστε από τους χώρους, πρέπει να το πω, που πρωτοπορείτε. Εσείς φέρατε στην επιφάνεια τον όρο της ξεγραμμένης γενιάς, στο πουθενά, τους Νίτς. Θέλω καταρχάς, γιατί ο κόσμος που μας ακούει, τολμώ να το πω αυτό, έχει καλλιεργημένα το αυτί του πια, εκπαιδευμένα. Προσέξτε, μέχρι τώρα είχαμε τη συζήτηση για τη φυγή των μορφωμένων νιάτων μας στο εξωτερικό. Και κάποιοι είπαν ότι έρχεται η επιστροφή, καλά, εντάξει. Εσείς πρόσφατα διατυπώσατε την άποψη ότι τώρα πια πρέπει και στο εσωτερικό εις διπλούν να δούμε μία άλλη κατηγορία. Τους νέους
μορφωμένους, επαγγελματικά καταρτισμένους, που τελικά τα πτυχία μένουν στο σιρτάρι και κάνουν δουλειές του ποδαριού, με αποτέλεσμα και οι ίδιοι χαμένοι και η κοινωνία που μέσω της δημόσιας, με τα χάλια της εκπαίδευσης, οικονομικά εννοώ τα χάλια της, έχει επενδύσει. Κύριε Σαχίνη, σας ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία να μπούμε σε ένα θέμα που για κάποιο λόγο, με περβαίνει λίγο, δεν συζητείτε όσο θα έπρεπε στη δημόσια σφαίρα. Πράγματι, πολύ σωστά, εύλογα, αγωνία όλων μας είναι. Η νέα γενιά είναι αυτή που είναι το μέλλον μιας χώρας. Πολλό δε μάλλον μιας χώρας που γυράσκει διαρκώς, έτσι. Και μειώνεται. Αλλά σε κάθε περίπτωση, και μια νέα γενιά πολύ ψηλών προσόντων, σε κάθε περίπτωση, σωστά έχουμε συζητήσει τόσο πολύ για το brain drain, την αποδημία του επιστημονικού δυναμικού. Θέσατε όμως ένα άλλο ζήτημα, το brain loss. Δηλαδή την απώλεια επιστημονικού δυναμικού μέσα στη χώρα που επενδύει το δημόσιο εκπαιδευτικό σύστημα, ό,τι επενδύει, επενδύουν οι οικογένειες πολύ περισσότερο και τελικά ένα σημαντικό ποσοστό, πολύ σημαντικό ποσοστό, σκεφτείτε για το δείκτη που σας είπα προηγουμένως της μη ηθελημένης επισφαλούς απασχόλησης, ότι στη νέα γενιά πλησιάζει το 70%. Κάνουν δηλαδή κάτι άλλο από αυτό που θα θέλαν να κάνουν. Και άμα πας στους μορφωμένους αυξάνεται περισσότερο, δηλαδή στους πτυχιούχους. Εδώ λοιπόν δεν είναι μόνο ότι έχουμε χάσει επιστημονικό δυναμικό, νέο επιστημονικό δυναμικό ή και σε άλλα επαγγέλματα, όχι απαραίτητα επιστήμες, προς το εξωτερικό, είναι ότι το χάνουμε και μέσα, κύριε Σαχίνη. Και γίνονται ακόμα πιο επισφαλείς, γιατί όταν δουλεύουν σε δουλειές οι οποίες δεν απαιτούν καν πτυχίο, τι έχουμε με αυτόν τον τρόπο? Έχουμε στην πραγματικότητα ένα νέο πρεκαριάτο. Νέο πρεκαριάτο. Ναι. Δηλαδή νέο αζήτητο επί της ουσίας. Φοβάμαι πως ναι, κύριε Σαχίνη, τολμώ να το πω. Και φυσικά τα νέα και για τους Νίτς είναι ακόμη χειρότερα, Α, βέβαια. Αυξηθήκανε με την υγειονομική κρίση. Περιμένουμε νεότερα σε σχέση με το τι έχει παράξει μέχρι τώρα η ενεργειακή κρίση. Να σας δώσω μόνο ένα πολύ γρήγορο στατιστικό, αν και φοβάμαι ότι κούρασα. Μέσα στον πρώτο χρόνο της υγειονομικής κρίσης, και συνεχίστηκε το δεύτερο, είχαμε σε επίπεδο NEET, οι οποίοι φτάνουν στον διευρυμένο πληθυσμό 15-29, γιατί μετράμε με δύο δείκτες, αυτός είναι ο διευρυμένος δείκτης, φτάνουν το 20% του νεανικού πληθυσμού. Και όταν μιλάμε για NEET, εσείς τα ξέρετε πολύ καλά, γιατί σε εσάς πρωτοπαρουσιάσαμε τότε την έρευνα, το βαρόμετρο απόντων, μιλάμε για τους νέους ανθρώπους εκτός εκπαίδευσης, εκτός κατάρτισης, εκτός απασχόλησης. Δηλαδή, κύριε Σαχίνη, για τους νέους ανθρώπους που απέχουν από κάθε μείζωνα θεσμική μέρημνα του κοινωνικού κράτους, στο οποίο θα έπρεπε να είναι ενσωματωμένοι. Φτάνουν στο 20% και αυξηθήκανε εσωτερικά στον πληθυσμό τους κατά 10% μέσα στην υγειονομική, χωρίς να ξέρουμε τι επιφέρει η ενεργειακή ακόμα. Φοβάμαι ότι δεν θα φέρει ευχάριστα. Πείτε μου, σας παρακαλώ πολύ, καταρχάς κάτι χρηστικό. Πώς, με ρωτάει εδώ η φίλη Νίκη. Α, πολλοί συνονόματοι σας πέσαν σήμερα. Πώς μπορεί κάποιος να δει τις έρευνες από το Πανεπιστήμιο και το ΚΕΜΕ? Λοιπόν, κύριε Σαχίνη, ευχαριστώ πάρα πολύ τη φίλη Νίκη για την ερώτηση. Εμείς ακολουθούμε τη λεγόμενη open access πολιτική, δηλαδή ανοιχτών δεδομένων, τη σηκώνουμε όλες στο διαδίκτυο. Οπότε πολύ εύκολα, μπαίνοντας, για παράδειγμα, να δώσω μόνο ένα κωδικό NEETS2, όπως το ακούει, και μετά προσθέτοντας τη σχολή των επιστημών, το NEETS, στο QCGR, μπαίνει και βλέπει όλη την έρευνα. NEETS με δύο E, φαντάζομαι. NEETS με δύο E και δύο στο τέλος. Μάλιστα. Αυτή είναι η έρευνα η πιο πρόσφατη για τη νέα γενιά συνολικά. Από εκεί υπάρχουν σύνδεσμοι να πάει και στα άλλα. Ναι, μετά από εκεί οδηγείται και στα υπόλοιπα. Ή μπορεί απλά να πατήσει, τις έχουμε αναρτημένες επίσης τους συνδέσμους στο ΚΕΠΕΤ, στο εργαστήριο, να πατήσει απλά ΚΕΠΕΤ και μπαίνει κατευθείαν. Ακολουθούμε πολιτική ανοιχτής πρόσβασης. Γιατί το κάνουμε, κύριε Σαχίνη? Το κάνουμε ενίοτε, ζητείτε και από προγράμματα, αλλά και όταν δεν ζητείτε το κάνουμε, γιατί μας ενδιαφέρει το λεγόμενο ευρύ κοινό, μα όλοι ευρύ κοινό είμαστε, κύριε Σαχίνη, να είναι ενήμερο. Θα μας ενδιέφερε και τα στέλνουμε και σε επίπεδο πολιτείας. Κάποια από αυτά κατά καιρούς έχουν αξιοποιηθεί, όχι ολόκληρα, γιατί κάνουμε και προτάσεις πολιτικής, αλλά μας ενδιαφέρει ο πολίτης, όπως και εμείς πολίτες είμαστε, να είναι ενήμερος. Θέλω να κλείσουμε με αυτό που είπατε εμφατικά στην εισαγωγή. Σε αυτές τις περιόδους βαθιάς κρίσης, το αίτημα για περισσότερο κοινωνικό κράτος είναι αυταπόδεικτο. Άλλωστε το είδαμε και στην υγειονομική κρίση. Όμως οι πολιτικές, μόνο αυτό δεν δείχνουν. Οι πολιτικές, οι κρατούσες παντού. Πανταχώθεν βαλόμαστε, αλλά τελικά το κοινωνικό κράτος το χρησιμοποιούν όλες οι πολιτικές δυνάμεις κατεφημισμών. Πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει? Ποια είναι μια μεζούρα μέτρων, να το πω έτσι? Είναι ένα σύνθετο ερώτημα, αλλά είναι το κατεξοχήν ερώτημα κατά την ταπεινή μου γνώμη, κύριε Σαχίνη.
Ξεκινάω από το αντεπιχείρημα, πολύ πολύ γρήγορα. Ποιο είναι το αντεπιχείρημα? Είναι πάρα πολύ κοστοβόρο, δεν υπάρχουν πόροι κλπ. Είμαστε σε αλλεπάλληλες κρίσεις, πράγματι χρειάζονται ad hoc μέτρα. Και χρειάζονται ad hoc μέτρα, βέβαια μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα έχουμε μια παράδοση γενικά ad hoc λήψης αποφάσεων και όχι στρατηγικού προγραμματισμού. Πόσο συχνά συζητάμε για ένα παραμετροποιημένο παραγωγικό αναπτυξιακό μοντέλο? Εσείς θα συζητάτε και στις εκπομπές σας. Πόσο συζητείτε στην πολιτική σφαίρα η παραμετροποίηση ενός μοντέλου που δεν χρειάζεται προφανώς να μην συμφωνήσουν οι κομματικοί σχηματισμοί, αλλά να μπει μπροστά στην ατζέντα. Πού θα πάμε μέχρι το 2030? Θα μου πείτε είναι πολυτέλεια. Δεν είναι πολυτέλεια. Το κάνουν χώρες και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρώτο το κρατούμενο. Δεύτερο, σε μία έρευνά τους, η οποία όμως δεν είναι τυχαία έρευνα, η Wilkinson και Pickett το 2009 με το ξέσπασμα της κρίσης, δημοσιεύουν μια μεγάλη έρευνά τους, παίρνουν σειριακά δεδομένων χρονοσειρές 40 χρόνων από όλες τις δυτικές χώρες. Και τι αποδεικνύουν μεταξύ πολλών άλλων? Ότι απίθανες ανισότητες σχετίζονται με πιο πιθανές, ότι η κοινωνική ευπάθεια έχει την τάση να επισορεύεται, ότι κύριε Σαχίνη, οι κοινωνίες που είναι πιο ίσες επενδύουν στην κοινωνική δικαιοσύνη, μακροευερεύουν και περισσότερο. Ναι, είναι ένα νέο κεϊνσιανό επιχείρημα, αλλά είναι αποδεδειγμένο επιχείρημα πια ερευνητικά. Τι χρειαζόμαστε? Αναδιανομητικό πραγματισμό. Από τη μεγένθηση την όποια στην ανάπτυξη και αναδιανομή με ενεργητικές πια πολιτικές παρέμβασεις και στην αγορά εργασίας και στο πλέγμα κοινωνικής προστασίας. Και ως προς τους πόρους, εκτιμώ, σεβόμενο στην οικονομία του χρόνου της εκπομπής σας, ότι έδωσα μια πρώτη ένδειξη απάντησης. Φαίνεται διεθνώς, αποδεικνύεται ερευνητικά, ότι οι κοινωνίες οι οποίες έχουν μεγαλύτερη στροφή στην κοινωνική δικαιοσύνη ευημερούν και περισσότερο. Άρα η περίφημη αντίστοιξη ή ανάπτυξη ή κοινωνική δικαιοσύνη, πολύ γνωστή από τον οικονομικό φιλελευθερισμό και τον νεοφιλελευθερισμό, έχει αρθεί. Κύριε Παπαδάκη, θα κλείσω με ένα ερώτημα εξαιρετικό από τον συνονόματό σας τον Νικόλα. Είναι αυταπόδεικτο, είναι το ζητούμενο? Τι γνώμη έχει ο εξαιρετικός κύριος καθηγητής? Μήπως τελικά η ρίζα του προβλήματος είναι το έλλειμμα δημοκρατίας στις μέρες μας? Είναι πολύ σύνθετη ερώτηση, την οποία ας τη δούμε και λίγο, δεν μου αρέσει όρος από τα κάτω, από τα μέσα. Αυτό που είπα προηγουμένως για την κρίση αντιπροσώπευσης και την κρίση νομιμοποίησης και την απονεύρωση της δημόσιας εμπιστοσύνης, κάνει τι? Ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού που περιθωριοποιείται αρχίζει και πιστεύει όλο και λιγότερο στους θεσμούς και περισσότερο στην ιδέα να έρθει κάποιος να κάνει τη δουλειά. Ας θυμηθούμε την περίπτωση Τραμπ, ας πάμε πιο πρόσφατα στην περίπτωση Μελόνι, του μεταφασιστικού κόμματος του Φρατέλη Τιτάλια. Αυτό είναι ήδη πρόβλημα εσωτερικό. Η δημοκρατία είναι μια κατάκτηση και ως τέτοια προϋποθέτει διαρκή εγρήγορση. Σε ό,τι αφορά τώρα τα ζητήματα της κοινωνικής δικαιοσύνης, ξέρετε, κύριε Σαχίν, πράγματι η αναδιανομή είναι μια πολιτική επιλογή. Είναι μια πολιτική επιλογή. Μπορεί να πει θέλω μόνο μεγένθηση. Και εκεί πρακτικά τι κάνεις? Δεν αναδιανέμεις τον πλούτο, αλλά μεγεθύνει την οικονομία της χώρας και ελπίζεις ότι η αγορά θα αυτορυθμιστεί. Τι απέδειξε η χρηματοπιστωτική κρίση και η ύφεση, κύριε Σαχίνη? Ότι η αγορά, όταν την αφήσει εντελώς ελεύθερη, χωρίς ρύθμιση, και με ξέρετε, δεν είμαι κάποιος φανατικός κρατιστής, αλλά δεν απορρίπτω και τον κρατικό παρεμβατισμό στη μορφή της ρύθμισης, το απέδειξε η χρηματοπιστωτική κρίση και η ύφεση. Όταν την αφήσει ελεύθερη, είδαμε τι έγινε. Κανιβαλισμός. Ακριβώς. Νίκος Παπαδάκης, τον ευχαριστώ θερμά, τον καθηγητή από το Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης του Πανεπιστημίου Κρήτης, και βεβαίως είναι και ο διευθυντής του Κέντρου Πολιτικής Έρευνας και Τεκμηρίωσης. Καλημέρα κύριε Παπαδάκη, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά κύριε Σαχίνη, πάντα χαρά μου να μιλάω μαζί σας. Να είστε καλά.